απίστευτο. Κολόγατο και αυτά. Φτάνει, τυραννέ. Φτάνει. Ας τον ήσυχο το βουκεφάλα. Φτάνει, ρε παιδί μου. Φτάνει, ρε παιδί μου. Πω, δεν τον αφήνει. Άστο. Θα παίρνω βίντεο. Έλα, φτάνει. Σιγά μη σταματήσει. Αυτό σταματάει μόνο όταν... Ορίστε, τον απομακρύνω. Κοίτα, πρόσεξε να δεις. Τον απομακρύνω. Φτάνει ρε, ας το βουκεφάλα βρε. Ας τον βρε. Πω, μανία. Έλα ρε, stop. Ας τον ήσυχο βρε. Κολόγατο, φύγε από εκεί.